Πιο βαθιά το χέρι στη τσέπη θα χρειαστεί να βάλει και πάλι ο Κύπρος καταναλωτής. Μετά τις κατακόρυφες αυξήσεις στις τιμές των καυσίμων και των σιτηρών, σαν αποτέλεσμα του πολέμου ανάμεσα στην Ουκρανία και τη Ρωσία, σειρά έχουν οι τιμές των κρεάτων που σημειώνουν αύξηση μέχρι και 20%. Σύμφωνα μάλιστα με τον πρόεδρο του Παγκύπρου Συνδέσμου Κρεοπολών, αυτές οι αυξήσεις είναι μόνο η αρχή, καθώς οι επιπτώσεις του πολέμου αναμένεται να φανούν μέσα στους επόμενους μήνες. Τρομερές αυξήσεις θα έχουμε ως επίπτωση από τον πόλεμο και από την μεγάλη αυξήση που σημειώνεται αυτή τη στιγμή στα σιτηρά. Αυτά τα σιτηρά που έχουμε τώρα είναι με μια αυξήση της τάξης του 30-40% και αυτή τη στιγμή οι τιμές που βρίσκονται στο βαζάρι είναι της τάξης του 100%. Σύμφωνα με τα στοιχεία που κατέθεσε στο ΟΜΕΚΑ ο Κώστας Λιβαδιώτης, ήδη από σήμερα η τιμή του χοιρινού κρέατος έχει αυξηθεί κατά 10% και στο κοτόπουλο 20%. Ενδεικτικά ο μέσος όρος πώλησης ανά κιλό την δεδομένη στιγμή στην αγορά κυμαίνεται στο βοδινό κρέας στα 7 με 8 ευρώ, στο χοιρινό κρέας και στον κύμα στα 5 με 6 ευρώ, στο κοτόπουλο στα 4 ευρώ και στο αρνί στα 10 ευρώ. Αυτή τη στιγμή έχει ξεκινήσει η αύξηση στο χοιρινό, ήδη στο κοτόπουλο έχει μπει μια αύξηση τάξης του 20%. Και θα ακολουθήσουν και τα άλλα κρέατα, αλλά λόγω της νηστείας της 40ης τώρα, σίγουρα το αρνάκι θα αργοπορήσει. Το Πάσχα θα δούμε την αύξηση στο αρνάκι, υπολογίζω. Την ίδια ώρα ο Κώστας Λιβαδιώτης προειδοποιεί για έλλειψη κρέατος στην αγορά και καλεί τόσο την κυβέρνηση να εξετάσει μέτρα για ενίσχυση της κτηνοτροφίας, όσο και τους πολίτες να αποφύγουν την άσκοπη σπατάλη κρέατος. Τετράμινη παράταση.